σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα κάνουμε το Yoga Challenge. Θα μας δείχνει η Ευγενία κάποιες στάσεις της yoga και εμείς θα πρέπει να τις κάνουμε όσο το δυνατόν καλύτερα. Πάμε. Η πρώτη. Αυτή. Ωραία. Εγώ θα κάτσω από κάτω και εσύ θα έρθεις από πάνω. Άρα εντάξει το κάνουμε. Τι έκανες μωρέ, πάμε πάλι. Δεν μπορεί να είναι ευθεία το σώμα σου. Όχι. Προσπάθησε. Έλα, ας κρατάω πρώτα τώρα. Πίσω το κεφάλι. Πολλά ζητάς. Πάμε στην επόμενη. Πάμε. Αυτή δεν την καταφέραμε. Όχι. Τέλεια. Πάμε στην επόμενη. Είναι αυτή. Ωραία. Λοιπόν, πρέπει... Το πόδι σου πρέπει να φτάσει στην άλλη άκρη της πετσέτας. Πώς γίνεται! Ωραία. Καμία σχέση. Κάτσε λίγο. Μπράβο. Βασιλιάνα, εσύ μετά μπροστά. Έτσι. Ναι. Πρέπει, άνοιξε το χέρι σου και πιάσε το πόδι της. Έτσι. Όπα! Κρατήσου, Γεωργία. Βασιλιάνα, και εσύ, Γεωργία, πρέπει να πιάσεις το πόδι της Βασιλιάνας. Πώς ακριβώς! Πώς! Πιάσ' τώρα, Γεωργία, και κρατήστε. Το πόδι σου! Βασιλιάνα, το πόδι σου πρέπει να φτάσει εκεί, στο χέρι της. Και πάνω μου! Πάει κι αυτό. Άλλη. Αυτή. Εγώ κάτω, εγώ κάτω. Αυτή είναι εύκολη, πάμε. Τι δεν μπορείς. Έλα, κάτσε Βασιλιάνα κάτω. Τι ωραία. Πρέπει να σε... Όχι, έτσι. Έτσι τα κάνω. Δεν τα κάνεις έτσι. Και τα πόδια, η πλάτη σου πρέπει να είναι ευθεία πάνω. Θα δεις πρώτα εγώ. Έλα να στη σκότω. Έλα πιο κοντά στη Βασιλιάνα, Γεωργία. Έλα γρήγορα. Σήκω, σήκω. Πάει κι αυτή. Άρα, παιδιά. Α, αυτή είναι αγαπημένη μου. Αχ, ωραία. Λοιπόν, εγώ θα
Εκεί που τα έχεις. Η Γεωργία πρέπει να τα έχει τεντωμένα και να αφήσετε τα χέρια σας. Γεωργία, νομίζω πρέπει να κάτσεις πιο πίσω. Πολύ πιο πίσω. Γεωργία, Βασιλέα, κλείσει τα πόδια. Και άλλο πίσω. Εκεί, στα γόνατα. Όχι τα χέρια! Τις μασχάλες κρατιέσαι! Ναι. Βασιλέα, να σήκω πάνω. Πρέπει να είναι ευθεία το σώμα σου. Εντελώς ευθεία. Άλλη μια προσπάθεια. Γεωργία, βάλε εσύ κάτω τα χέρια, τα πόδια. Αλλάξτε θέσεις. Κορονοϊέ. Ούτε αυτό. Είμαστε μια αποτυχία. Δεν πειράζει. Πάμε, τελευταία. Εκεί είναι που δεν γίνεται. Αυτή είναι που δεν γίνεται. Για να δούμε. Και μετά πώς θα έρθει μπροστά. Για πάμε. Να δούμε. Έχουμε 1 στα 10. Όσο μπορείτε μείνετε. Θέλετε άλλη μια τελευταία? Εντάξει. Ωραία, εγώ κάτω. Ευθεία πρέπει να είσαι εκεί. Τι έπαθες, γυμναστικές? 1, 2, 3. Πάμε εγώ κάτω. Σίγουρα. Περιμένετε, όπως είσαι. Όπως είσαι τι? Τα χέρια σήκωσε το. Όχι. Φύγε. Τι όχι. Το άφησες. Αποτυχία και αυτή. Έλα τώρα. Δεν έχουμε άλλες. Κορίτσια, είστε μια αποτυχία. Τελικά δεν μπορούμε να κάνουμε yoga challenge. Και αυτό γιατί? Γιατί είμαστε γυμναστόντα. Τώρα με Γυμναστά. τον κορονοϊό έχουν κλείσει τα πάντα και δεν γυμναζόμαστε. Αυτό σε πείραξε. Αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe στο κανάλι μας.